2023-2024. Ο θεαματικός απολογισμός της Europe Digital Dental. Το 2023 ήταν η χρονιά των συνειδητοποιήσεων. Συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε κανένα παιδί από τον κλάδο να μην έχει τη δικαιολογία ότι δεν γνωρίζει μορφολογία. Τελεία. Συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε κανένα παιδί από τον κλάδο να μην φεύγει και να εργάζεται σε άλλους κλάδους. Συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε κάθε τεχνίτης που έχει συνειδητοποιήσει ότι με την ψηφιοποίηση εργασίας του είναι σαν να προσλαμβάνει ένα υπάλληλο να μπορεί να το πετύχει. Γι' αυτόν τον λόγο πλέον είμαστε και γέφυρας συνεργασίας με τις τράπεζες και τα γραφεία ΕΣΠΑ. Συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε επίπονες και μακροχρόνιες διαδικασίες όπως η στήλωση των μεταλλικών σκελετών μερικών δυστυχιών, των ορθωτικών αρθικών και των μεταλλικών σκελετών που παράγονται από το laser sintering να είναι προσβάσιμοι σε όλους. Τρίτον, πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε ο οδοντίατρος που διστάζει να πάρει την απόφαση της ψηφιοποίησης να μην περνάει καν από το μυαλό του ότι υπάρχει αλλακτική της επιστροφής στην αναλογική μέθοδο. Συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε η γνώση που είναι σαν το βιολογικό σπόρο που κινδυνεύει να χαθεί μπροστά στη λέλαπα των μεταλλαγμένων υβριδίων να διασωθεί και να διαδοθεί. Και το σημαντικότερο, συνειδητοποιήσαμε ότι πρέπει και μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε κάθε επαγγελματίας στον κλάδο μας να έχει τα μέσα και τους τρόπους ώστε να μειώσει το καθημερινό του ωράριο εργασίας αποτελεσματικά και αζημίωτα. Αν το 2023 ήταν η χρονιά των συνειδητοποιήσεων και των έμπρακτων πρωτοβουλειών σε όλα τα επίπεδα, το 2024 είναι η χρονιά των υλοποιήσεων. Νέα εταιρεία, νέο προσωπικό δυναμικό, ίδιες αξίες, νέοι στόχοι. Ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς τους φίλους μας που μοιράζεστε τον ενθουσιασμό μας και την εμπιστοσύνη σας, κατανοείτε το όραμά μας, μοιράζεστε τις ίδιες αξίες και στόχους και που μπορεί να μην μιλάμε καθημερινά, ωστόσο μιλάτε και μιλάμε στις καρδιές σας με ποικιλοτρόπους.